Γεια σας φίλες και φίλοι της έρευνας και των ανιχνευτών μετάλλων. Σήμερα το κατάστημα Κυρίτσης είναι κοντά σας με ένα νέο επεισόδιο της σειράς Q&A, όπου εσείς ρωτάτε και εμείς απαντάμε τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τα μαγνητόμετρα ή γραδιόμετρα, όπως θέλετε να τα πείτε. Βλέπω ότι έχει αυξηθεί η ζήτηση για τέτοια μηχανήματα και αυτός είναι ο λόγος που όλο και περισσότερα καταστήματα τα έχουν προσθέσει στην γκάμα τους και έχουν αυξηθεί και αυτοί οι οποίοι τα διανέμουν εδώ στην ελληνική αγορά. Εκ πρώτης, ένα μαγνητόμετρο φαίνεται ιδανικό, ελκυστικό για τους χρυσοθύρες, επειδή έχει ένα μικρό μέγεθος. Όλα αυτά τα εργαλεία αποτελούνται από ένα ραβδάκι, ένα σωλήνα, ο οποίος είναι αρκετά ευέλικτος. Πιστεύουμε ότι θα μπορούμε να κάνουμε δηλαδή έρευνα σε κάποια κλειστά δύσβατα σημεία, αν θέλετε μεταξύ από θάμνους, βράχια. Δεύτερο δυνατό χαρακτηριστικό το οποίο φαίνεται στη διαφήμιση αυτών των μηχανημάτων είναι ότι σας προσφέρουν απεικόνιση στόχου, δηλαδή υπάρχει μια εφαρμογή εδώ περασμένη στο κινητό σας τηλέφωνο και μπορείτε να δείτε τι κρύβει το υπέδαφος. Αυτά όμως πραγματικά δουλεύουν στην πράξη για το χρυσοθύρα? Στο σημερινό επεισόδιο θα το αναλύσουμε αυτό με παραδείγματα και τεκμηριωμένα, όπως κάνουμε εδώ και 29 ολόκληρα χρόνια. Μείνετε μαζί μας. Τα μαγνητόμετρα ξεκίνησαν την εφαρμογή τους από την αρχαιολογία. Από τη δεκαετία του 70 και πιο παλιότερα ακόμα, από το 1960, οι αρχαιολόγοι χρησιμοποιούν μαγνητόμετρα για τον προσδιορισμό κάποιων επιφανειακών θεμελίων κτηρίων, τα οποία θα τους βοηθήσουν για να ανακαλύψουν περιοχές όπου υπάρχουν χαμένοι οικισμοί από την αρχαιότητα. Οι αρχαιολόγοι λοιπόν, οι οποίοι πρώτοι χρησιμοποίησαν για τους επιστημονικούς τους όμως σκοπούς τα μαγνητόμετρα, τα εμπιστεύονται για επιφανειακές έρευνες. Κρατήστε το αυτό. Μπορεί τα μαγνητόμετρα να έχουν κερδίσει κύρος από την χρήση τους λόγω της αρχαιολογίας, για τους σκοπούς της αρχαιολογίας, αλλά να ξέρετε ότι τα μαγνητόμετρα τα οποία σας προσφέρουν τα καταστήματα δεν έχουν καμία σχέση στα χαρακτηριστικά τους, παράδειγμα στο εύρος μέτρησης του μαγνητικού πεδίου και στην ευαισθησία τους, συγκριτικά με τα επιστημονικά μαγνητόμετρα τα οποία δουλεύουν οι αρχαιολόγοι. Έχουμε λοιπόν τα χομπίστικα μαγνητόμετρα, τα επιστημονικά τα οποία δουλεύονται από τους αρχαιολόγους και έχουμε και μια τρίτη κατηγορία η οποία είναι τα βιομηχανικά μαγνητόμετρα, όπως για παράδειγμα το Cisco PEM Scan, το οποίο αντιπροσωπεύουμε και είναι αξιόπιστο για έρευνα σιδερένιων σωληνώσεων και καπακιών από φρεάτια, μαντεμένια φρεάτια. Τι έχουμε δει? Έχουμε δει ότι τα περισσότερα μαγνητόμετρα τα οποία σας προσφέρουν κατασκευάζονται στην Τουρκία και μιλάμε σε ποσοστό 99,9%. Όμως για να παρουσιάζονται σαν πιο αξιόπιστα, αυτοί οι κατασκευαστές τα διαφημίζουν στις ιστοσελίδες τους. Έχουν στήσει, για παράδειγμα, ιστοσελίδες στην Γερμανία, έχουν στήσει ιστοσελίδες στην Αγγλία και τα παρουσιάζουν εκεί σαν ευρωπαϊκά προϊόντα. Βάζουν, για παράδειγμα, κάποια σημαίακια, Made in Germany, Made in England και διάφορα τέτοια. Πριν από λίγες μέρες που ήμουνα στο Facebook, πέρασε κάποια διαφήμιση από ένα κατάστημα το οποίο προωθούσε ένα μαγνητόμετρο. Το είχε βάλει στην γκάμα του, στα online προϊόντα. Και εκεί λοιπόν, καθώς σκρολάρισα, είδα προς μεγάλη μου έκπληξη ότι αυτός ο κατασκευαστής υπόσχεται βάθος εντοπισμού 15 μέτρα. 15 μέτρα. Τη στιγμή που οι εδραιωμένες εταιρείες κατασκευής ανιχνευτών μετάλλων παγκοσμίως, τις οποίες τις ξέρετε και εμείς αντιπροσωπεύουμε, για παράδειγμα XP Quest, δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Δεν υπάρχει δηλαδή ανιχνευτής επώνυμος να μπορεί να πιάσει 15 μέτρα βάθος από τις εδραιωμένες επίσημες εταιρείες που έχουν αντιπροσώπους δίκτυο σε όλο τον κόσμο. Αυτοί οι τρίτοι κατασκευαστές
Πώς το κατάφεραν, ενώ ήταν άγνωστοι από τη μια μέρα στην άλλη? Δηλαδή, έχουμε μεγάλες εταιρείες οι οποίες έχουν 50 και πάνω εργαζόμενους, όπως η XP, έχουν μεγάλο δυνατό προϋπολογισμό να φτιάξουν καλά μηχανήματα, έχουν την τεχνογνωσία γιατί μισθώνουν επιστήμονες και δεν μπόρεσαν να φτάσουν στα 15 μέτρα βάθος. Έχουμε το Extreme Hunter παράδειγμα, το οποίο μας δίνει στα χαρακτηριστικά του 5 μέτρα βάθος. Θα προχωρήσω να σας αναφέρω ένα περιστατικό. Κάποιος πελάτης μου, ο οποίος είναι κάτοχος Deus και Lawrence, ήθελε να προβεί σε αγορά μαγνητόμετρου. Εγώ τους εξήγησα τους περιορισμούς αυτής της τεχνολογίας σε αυτόν και στην παρέα του. Παρ' όλα αυτά, αυτοί αποφάσισαν να επενδύσουν κάποια χρήματα, τα οποία ήταν για την ακρίβεια γύρω στα 3.500 ευρώ, για να αγοράσουν ένα μαγνητόμετρο. Μετά από ένα χρονικό διάστημα, γύρω στον 1-1,5 χρόνο, είχαν κάποια ερωτηματικά, επικοινώνησαν πάλι μαζί μου και ζήτησαν να μεσολαβήσω για να πάνε να το δοκιμάσουν σε κάποιο δοκιμαστήριο της Κορίνθου, στο οποίο έχουμε κάνει και εμείς εκεί παρουσιάσεις για το μπαλμικό Geosensys και το Lawrence παλαιότερα, αλλά και το Extreme Hunter της XP. Πραγματικά εγώ τους έστειλα στον φίλο μου εκεί, πελάτη, ο οποίος έχει το δοκιμαστήριο, για να μπορέσει έτσι να τεκμηριώσει αν πραγματικά αυτό το μηχάνημα έχει την απόδοση για την οποία το αγόρασε. Ήταν ικανό να εντοπίσει το κέλυφος της νάρκης στα 60 εκατοστά, αλλά τα δύο κυβότια τα οποία είναι θαμμένα στο 1 μέτρο δεν μπόρεσε να τα πιάσει. Ξεκινάει η σάρωση. Εδώ υπάρχει στόχος στο 1 μέτρο, 2 κυβότια. Εδώ είμαστε, κέντρο. Σταθερά. Και όσο ανεβαίνει ο δίσκος, ακόμα το τσιμπάει. Έχουμε σταθερό σήμα αριστερά-δεξιά. Το πρόγραμμα το οποίο δουλεύουμε είναι πολλών συχνοτήτων. Είναι το πρόγραμμα Μεγάλα. Όποιος πάρει Deus 2 από την αντιπροσωπεία μας θα βρει το προγραμματάκι αυτό περασμένο στη μνήμη του μηχανήματος. Είναι πολλές συχνότητες, αλλά είναι χαμηλές για να δίνει βάθος σε μεγάλο στόχο. Τα ακούτε? Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Για να επιτύχουμε μεγάλο βάθος γνωρίζουμε ότι θα πρέπει να έχουμε ένα ισχυρό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, το οποίο για να είναι ισχυρό θα πρέπει να παράγεται από ένα μεγάλο ποινίο. Τα μαγνητόμετρα δεν έχουν μεγάλα ποινία, αντίθετα έχουν κάποιους αισθητήρες, όπως είναι αυτοί εδώ, τους οποίους πρόκειται να σας τους δείξω. Το βλέπετε? Υπάρχει και μια ιστοσελίδα στην οποία μπορείτε να προμηθευτείτε και να κατασκευάσετε γραδιόμετρο εσείς μόνοι σας με ένα πάρα πολύ μικρό κόστος, το οποίο θα έχει την απόδοση μαγνητομέτρου 1.500 και 2.000 ευρώ. Αυτοί είναι οι αισθητήρες FGM3 Pro, οι οποίοι συνδυάζονται με μια πλακέτα η οποία έχει και ψηφιακή οθόνη. Μπορείτε να αγοράσετε ακόμα και κουτάκι για να βάλετε μέσα την πλακέτα, με ένα κόστος λίγο πάνω από τα 200 ευρώ. Αυτούς τους αισθητήρες θα τους βρείτε στην ιστοσελίδα magnetometer-kit.com. Δεύτερον, τα μαγνητόμετρα από μόνα τους δεν έχουν ισχύ. Τι σημαίνει αυτό? Γνωρίζουμε από τους παλμικούς ανιχνευτές ότι δημιουργείται κάποιος παλμός, εκπέμπεται κάποιος παλμός και κατόπιν ο ανιχνευτής διαβάζει το επαγωγικό ρεύμα το οποίο έρχεται πίσω. Τα μαγνητόμετρα δεν κάνουν καμία εκπομπή. Είναι μόνο δέκτες. Λαμβάνουν μόνον, αισθάνονται. Έτσι δεν μπορούμε να μιλάμε για ισχύ. Ένα μαγνητόμετρο είναι καλό, αλλά δεν μετριέται βάσει της ισχύως, γιατί δεν υπάρχει ισχύ. Μετριέται βάσει της δυνατότητας να μπορεί να διαβάζει, να είναι πάρα πολύ ευαίσθητο και να διαβάζει μικρές αλλαγές του μαγνητικού πεδίου. Ποια είναι η διαφορά του μαγνητόμετρου με το γραδιόμετρο? Γνωρίζουμε ότι μαγνητικό πεδίο έχει ο βορράς της γης. Επίσης, μαγνητικό πεδίο έχουμε και κάτω στο έδαφος από τα κενά και τα σιδηρομαγνητικά μέταλλα. Όταν δουλεύουμε με έναν μόνο αισθητήρα, είναι ευαίσθητος. Αν τον περιστρέψουμε, αν κάνουμε αυτή την κίνηση, θα αρχίζει να διαβάζει σήμα από το μαγνητικό βορρά, το οποίο είναι πολύ δυνατότερο από το σήμα των μετάλλων και των κενών κάτω στο έδαφος.
Έτσι, οι ηλεκτρονικοί για να λύσουν αυτό το πρόβλημα έφτιαξαν το γραδιόμετρο. Το γραδιόμετρο αποτελείται από 2 αισθητήρες οι οποίοι είναι τοποθετημένοι, ευθυγραμμισμένοι αναμεταξύ τους, γύρω στα 80 εκατοστά. Τι θα συμβεί τότε, φίλοι μου? Αν θα περιστρέψουμε το γραδιόμετρο δεξιά και αριστερά στο χώρο, τότε οι 2 αισθητήρες θα λαμβάνουν το ίδιο σήμα από το μαγνητικό βορρά. Το πρόγραμμα που τους χειρίζεται έχει την εντολή, όταν λαμβάνει το ίδιο σήμα και από τον κάτω και από τον πάνω αισθητήρα, να το σβήνει. Οπότε δεν ακούμε καθόλου θορύβους λόγω της περιστροφής. Δεν ανταποκρίνεται στο μαγνητικό βορρά το μηχάνημα. Όταν όμως το σήμα είναι δυνατότερο από τον κάτω αισθητήρα, το πρόγραμμα που χειρίζεται τους 2 αυτούς αισθητήρες το περνάει σαν σήμα. Είτε στον ήχο, είτε σε καταγραφή σε κάποια απεικόνηση στο κινητό μας τηλέφωνο ή σε ένα τάμπλετ. Αυτό λοιπόν είναι το γραδιόμετρο. Στις διαφημίσεις αυτών των μηχανημάτων, πολλές φορές βλέπουμε ότι παρουσιάζονται τα γραδιόμετρα σαν ραντάρ εδάφους. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ψέμα, γιατί το ραντάρ εδάφους είναι ένα μηχάνημα το οποίο έχει ένα μεγάλο ποινίο σε ένα κύβο, ένα τετράγωνο λοιπόν κατασκεύασμα, το οποίο κινείται επάνω σε 2 ρόδες. Μπορούμε έτσι να σέρνουμε το ραντάρ εδάφους ή GPR, Ground Penetrating Radar. Από την κίνηση από τους 2 τροχούς, αυτό το CART όπως λέγεται, μπορεί να μας δείχνει την απεικόνηση, να την σταματάει και να την ξεκινάει, ανάλογα με την ταχύτητα που το σέρνουμε πάνω στην επιφάνεια του εδάφους, ούτε ώστε να μην παραμορφώνει ο στόχος, έτσι. Το GPR διαφέρει από το μαγνητόμετρο στο ότι μπορεί να κάνει το ίδιο εκπομπή, έχει ισχύ και στέλνει μία δέσμη πολλών συχνοτήτων. Δεν διαβάζει απλά όπως οι αισθητήρες του γραδιόμετρου. Το GPR διαφέρει από το μαγνητόμετρο γιατί μας δείχνει το μη εδάφους. Βλέπουμε από το πλάι, για παράδειγμα, η απεικόνηση είναι σαν να βλέπουμε από το πλάι το στόχο. Βλέπουμε πού αρχίζει η οροφή και το δάπεδο του κενού. Αντίθετα, τα γραδιόμετρα, η απεικόνηση που μας δείχνουν είναι κάτωψη, σαν να βλέπαμε από πάνω, από ψηλά, το στόχο μας. Η πιο όμως σημαντική και τρανταχτή διαφορά, το πιο μεγάλο μειονέκτημα το οποίο έχουν αυτοί εδώ οι αισθητήρες και τα γραδιόμετρα, είναι ότι δεν εντοπίζουν καθόλου ευγενή μέταλλα. Παρότι αυτό είναι ένας ισχυρισμός στις διαφημίσεις αυτών των μηχανημάτων. Εντοπίζουν μόνο ό,τι πιάνει ένας μαγνήτης. Εξού και η λέξη μαγνητόμετρο, ίσον μέτρηση μαγνητισμού. Ό,τι μέταλλα πιάνει ο μαγνήτης, σιδερένια για παράδειγμα μέταλλα, αυτά τα μέταλλα θα μας χτυπήσει και ένα γραδιόμετρο. Εδώ θέλω να σας δείξω κάτι. Έχουμε ένα μαγνήτη δυνατό, νεοδημίου. Βλέπετε δεν μπορεί να χτυπήσει το χάλκινο σκεύος, δεν μπορεί να το πιάσει. Αντίθετα κολλάει εδώ στην καραβάνα. Το βλέπετε? Αυτά λοιπόν τα μέταλλα τα οποία μπορεί να πιάσει ο μαγνήτης, αυτά τα μέταλλα θα σας εντοπίσει και το γραδιόμετρο. Δεν μπορεί να πιάσει χρυσό, ασήμι, χαλκό, αλουμίνιο, τίποτα από αυτά. Προσέξτε πριν αγοράσετε. Ποιο είναι όμως το πραγματικό βάθος που μπορεί να χτυπήσει ένα γραδιόμετρο μέταλλο ή κενό και από ποιους παράγοντες εξαρτάται η απόδοσή του. Σίγουρα όχι από την ισχύ, γιατί δεν έχει ισχύ, είναι ένας παθητικός δέκτης. Λοιπόν, το βάθος για τα σιδερένια αντικείμενα που μπορεί να εντοπίσει εξαρτάται από την καθαρότητα του σιδήρου. Δηλαδή, όσο πιο συμπαγής είναι ο σίδηρος, τόσο πιο καλό βάθος θα έχουμε. Βλέπετε εδώ έχω μία κάνη ενός όπλου, είναι πολύ συμπαγής, καθαρός σίδηρος και ο μαγνήτης κολλάει πολύ δυνατά και πολύ απότομα και θα δυσκολευτώ να τον ξεκολλήσω από την κάνη του όπλου. Αντίθετα όμως ένα μεταλλικό κυβότιο, ένα ντενεκέ, για όσους ψάχνουν αποκρύψεις με λίρες, έτσι, όπως βλέπετε εδώ, ο μαγνήτης δεν κολλάει και τόσο δυνατά, δεν χρειάζομαι δύναμη δηλαδή για να τον βγάλω. Το βάθος σε ένα μασίφ σιδερένιο αντικείμενο θα είναι πολύ μεγαλύτερο συγκριτικά με ένα ντενεκέ. Αν έχω για παράδειγμα ένα ντουφέκι θαμμένο, θα μπορώ να το πιάσω και στα 2 μέτρα βάθος.
Αντίθετα, ένα κυβότιο που είναι τσίγκος, είναι κράμα σιδήρου, έχει μέσα ψευδάργυρο, είναι αυτό που λέμε λευκοσίδηρος, επικασιτερωμένα, όλα αυτά τα οποία ξέρετε εσείς, επινικελωμένα δηλαδή, φύλλα λαμπαρίνας, το βάθος θα είναι πολύ μικρότερο, θα φτάσει ακόμα και το 1 τρίτο, λιγότερο από το 1 μέτρο. Έτσι είναι πιο αποδοτικό όσοι κυνηγάνε κυβότια να χρησιμοποιήσουν έναν καλό ανιχνευτή, είτε παλμικό, είτε του box όπως το Extreme Hunter ή ακόμα και ένα δίσκο VLF, ένα δυνατό VLF, και να μην πάνε με ένα μαγνητόμετρο, γιατί το βάθος στα κυβότια θα είναι πολύ καλύτερο με τους ανιχνευτές μετάλλων. Επίσης, δεν περιοριζόμαστε στον εντοπισμό μόνον σιδερένιων αντικειμένων. Και τι γίνεται με το πλεονέκτημα το υποτιθέμενο της καταγραφής και της απεικόνησης. Αυτά τα μηχανήματα, τα γραδιόμετρα, στην ουσία έχουν εσωτερικά έναν καταγραφέα μετατροπέα των δεδομένων. Δηλαδή, αντί να ακούμε ήχο, αντί να χτυπάνε όταν περνάμε πάνω από τα σιδερένια αντικείμενα, αυτό το σήμα, ο ήχος, μετατρέπεται σε εικόνα. Και όταν ψάχνουμε και το μηχάνημα δεν χτυπάει, βλέπουμε μπλε χρώμα στην απεικόνηση στο κινητό μας τηλέφωνο εδώ, όταν θα πέσει πάνω από έναν σιδερένιο στόχο θα μας δώσει κόκκινο χρώμα. Αυτό όμως είναι κάτι το αξιόπιστο, είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το εμπιστευτούμε. Θα βλέπουμε κόκκινα στίγματα για οτιδήποτε είναι μικρό. Δεν θα μπορέσουμε όμως να έχουμε προσδιορισμό του σχήματος. Οτιδήποτε μικρό αντικείμενο σαν την παλάμη μου θα πάρω το ίδιο κόκκινο σχήμα ασχέτως του σχήματος, του περιγράμματος που έχει το αντικείμενο. Στην καταγραφή θα βλέπω ένα κόκκινο σχήμα. Εάν το αντικείμενο είναι μεγάλο, τότε θα μπορέσω να δω κάποιο περίγραμμα. Για παράδειγμα, ένα κυβότιο μπορεί να μου το δώσει ότι είναι μακρόστενο. Οτιδήποτε όμως μικρότερο από το κυβότιο, απλά θα έχω το ίδιο κόκκινο στίγμα. Σε δοκιμαστήρια, όταν κάποιοι πηγαίνουν με τα μαγνητόμετρα, ισχυρίζονται ότι έχουν πιάσει στόχους οι οποίοι είναι πολύ βαθιά. Είναι στο 1,5, 2, 2,5, 3 μέτρα και βάλει. Όμως εκεί υπάρχει μία πλάνη την οποία πρέπει να την προσέξουμε. Φανταστείτε έναν ανιχνευτή μετάλλων, ο οποίος βγάζει συνέχεια αυτά τα σπαστά σήματα. Εάν πάτε σε κάποιο χώρο και κάνετε έρευνα, κάνετε ένα σκανάρισμα 10 μέτρα γης και περάσετε, δεν υπάρχει περίπτωση το μαγνητόμετρο να μην δει μπροστά του κάποια σκάγια, σκουριές, επιφανειακά σκουπιδάκια, σιδερένια, και αυτά θα τα μεταφράσει σαν κοκκινάδια στην απεικόνηση. Έτσι, μπορεί να μας παραπλανήσει ότι έχουμε πιάσει κάποιο στόχο ο οποίος είναι βαθιά. Για παράδειγμα, εάν πιστεύετε ότι έχει πιάσει κάποιο στόχο στο δοκιμαστήριο, ο οποίος είναι στα 2 και στα 3 μέτρα, κάντε το πείραμα που θα σας πω. Φύγετε από το στόχο και περπατήστε μία επιφάνεια εδάφους γύρω στα 15-20 μέτρα, εκεί όπου δεν υπάρχει στόχος. Θα δείτε προς μεγάλη σας έκπληξη ότι στην απεικόνηση θα έχετε πολλά κοκκινάδια. Αυτά μπορεί να τα παρερμηνεύσετε ότι είναι ένας στόχος σε βάθος, το οποίο όμως δεν ισχύει. Και ερχόμαστε και στο καυτό ερώτημα, εάν πραγματικά τα γραδιόμετρα είναι αξιόπιστα, αν μπορούν να χτυπήσουν κενό. Πώς μπορούν να πιάσουν το κενό εδάφους τη στιγμή που τα ίδια δεν κάνουν καμία εκπομπή. Θα σας γυρίσω πίσω 2-3 χρόνια σε ένα επεισόδιο Q&A, στο οποίο μιλήσαμε για τις ρίζες και το μετάλλευμα. Θα αναφερθώ επιγραμματικά ότι ο πλανήτης μας ήταν ένα φλεγόμενο μάγμα πριν από κάποια εκατομμύρια, δισεκατομμύρια χρόνια, και εγώταν λοιπόν αυτός ο σιδερένιος πυρήνας, και όσο κρύωνε αυτό το μάγμα, τόσο στερεοποιόταν η εξωτερική κρούστα, την οποία έχει κάνει την επιφάνεια και το χώμα, το οποίο βλέπουμε εμείς σήμερα. Για να καταλάβετε ότι το έδαφος είναι γεμάτο από σιδερένια ψήγματα, κάντε το πείραμα με ένα μαγνήτη. Σύρετε ένα μαγνήτη σε χώμα σκαμμένο, να είναι πιο αφράτο, για κάποια απόσταση, και γυρίστε και δείτε ότι θα έχει μαζέψει κάποια αρινίσματα σιδήρου. Αυτά λοιπόν τα σιδερένια ψήγματα, τα μαγνητάκια να το πούμε απλά, είναι που δημιούργησαν το χώμα και τους βράχους. Και ανάλογα τη γεωλογική περίοδο, την εποχή στην οποία κοκάλωσαν, στην οποία ψήχτηκαν, έχουν στοιχηθεί και προς το μαγνητικό βορρά αυτής της εποχής. Αυτός είναι ο λόγος που οι γεωλόγοι μπορούν να χρονολογήσουν ένα πέτρωμα. Αν δουν την κατεύθυνση που έχουν
τα ψήγματα αυτά του σιδήρου, τα οξύδια του σιδήρου όπως λέγονται, μπορούν να χρονολογήσουν και το πέτρωμα πότε δημιουργήθηκε. Κρατήστε λοιπόν πρώτο στοιχείο ότι τα ψήγματα πάγωσαν στοιχημένα με το μαγνητικό βορρά εκείνης της εποχής. Το μαγνητόμετρο όταν θα περάσει πάνω από ένα κενό μπορεί να το αντιληφθεί μόνον από την απουσία του μεταλλεύματος. Δηλαδή το ανοίγω εδώ, το κάνω ground balance, αν το θέλετε, ας το πούμε καλύτερα, πιο σωστά, ότι το σετάρω σε ένα σημείο, το οποίο το χώμα είναι παρθένο, και όταν περάσω πάνω από το κενό όπου χάνει το έδαφος, τότε το βλέπει αυτό σαν διαταραχή και το δίνει σαν σήμα. Έτσι μπορεί να πιάσει το κενό. Αυτός όμως ο τρόπος δεν είναι παντού αξιόπιστος. Εάν, για παράδειγμα, το έδαφος είναι ασβεστολιθικό, είναι έδαφος το οποίο δεν έχει πολύ μετάλλευμα μέσα του, έχει αραιά ψήγματα, θα σετάρουμε πάνω σε ένα αδύνατο μαγνητικό πεδίο και όταν θα περάσουμε πάνω από το κενό δεν θα μπορέσει να μας το δώσει, γιατί δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά το παρθένο χώμα με το κενό. Υπάρχει και μία άλλη περίπτωση όπου μπορεί το μαγνητόμετρο να πιάσει πιο επιτυχημένα το κενό λόγω του ανασκαμμένου χώματος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν σκάψουμε και φτιάξουμε ένα κενό και ρίξουμε πάλι σαν μπάζωμα το χώμα μέσα στον λάκκο, τότε όσα χρόνια και αν περάσουν, και 2 και 3 χιλιάδες χρόνια, αυτοί οι μαγνήτες της γης θα είναι σπασμένοι, θα είναι διαταραγμένοι, θα είναι ανασκαμμένο το έδαφος, θα ξεκινήσω το μαγνητόμετρο στο παρθένο χώμα, θα το περάσω πάνω από το σκαμμένο χώμα, όπου οι μαγνήτες έχουν πέσει τυχαία σε διαφορετικές κατευθύνσεις και θα μπορέσει να μας το διαβάσει. Σε αυτή την περίπτωση το μαγνητόμετρο ανταποκρίνεται όχι μόνο στην απουσία του εδάφους, αλλά και στην διαταραχή, όπου οι μαγνήτες είναι τοποθετημένοι σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Και σε αυτή την περίπτωση όμως το έδαφος, αν έχει ελαφρύ αδύνατο μαγνητικό πεδίο, δεν θα μπορέσει να εντοπίσει το κενό ένα γραδιόμετρο λόγω της διαταραχής. Και να προσέξετε και ένα άλλο σημείο. Είναι πολύ πιο εύκολο να εντοπίσει ένα γραδιόμετρο το κενό το οποίο είναι σκαμμένο από πάνω προς τα κάτω και είναι πολύ πιο δύσκολο να το πιάσει στην περίπτωση που το κενό είναι σκαμμένο από το πλάι, είναι φουρνιστό. Ειδικά σε αυτή την δεύτερη περίπτωση, εάν είναι και πολύ βαθιά, πάνω από 1,5-2 μέτρα, ακόμα και με ένα πολύ ισχυρό μετάλλευμα εδάφους, δεν θα μπορέσει να πιάσει καθόλου, να διαβάσει αυτή την διαφορά. Και πάμε να εξηγήσω πώς ένα γραδιόμετρο μπορεί να εντοπίσει τα μέταλλα, μόνον τα σιδερένια μέταλλα, όπως σας εξήγησα πιο πριν και το αιτιολόγησα. Ο λόγος είναι ότι ένα σιδερένιο αντικείμενο φτιάχνει πόλους. Τον θετικό και τον αρνητικό, τον βόρειο και τον νότιο. Θυμάστε τα πειράματα τα οποία κάναμε στο σχολείο που βάζαμε ένα μαγνήτη με ρινίσματα σιδήρου? Αυτά μαζεύονταν στις άκρες του σιδερένιου αντικειμένου. Αν για παράδειγμα έχω αυτήν εδώ την μασίφ κάνει από όπλο, είναι το ιδανικό σχήμα, γιατί στο ένα και στο άλλο άκρο έχει το πιο ισχυρό μαγνητικό της πεδίο. Εάν αυτό το αντικείμενο, οτιδήποτε μακρόστενο σιδερένιο αντικείμενο, βρεθεί ευθυγραμμισμένο, στοιχημένο με το σένσορα ενός μαγνητόμετρου, θα έχουμε πολύ μεγάλο βάθος. Γιατί το μαγνητόμετρο διαβάζει το πιο δυνατό του άκρο. Αν το αντικείμενο αυτό το μακρόστενο έρθει κάθετα με το μαγνητόμετρο, θα έχουμε το πιο λιγότερο και το πιο χειρότερο βάθος. Φυσικά, το σχήμα ενός σιδερένιου αντικειμένου, όπως σας εξήγησα, δίνει και το πλεονέκτημα αν θα μπορεί να το πιάσει βαθιά το μαγνητόμετρο. Αν είναι κάτι μακρόστενο, θα το πιάσει βαθιά. Αν είναι κάτι στρογγυλό ή μαζεμένο, τότε δεν δημιουργεί πόλους στις δύο άκρες του, δεν είναι καλός δηλαδή μαγνήτης και το μαγνητόμετρο δεν θα μπορέσει να το πιάσει σε μεγάλο βάθος. Στο κατάστημά μας διαθέτουμε μαγνητόμετρα όπως το MagnaSmart με αποσπόμενο αισθητήρα, το οποίο μπορεί να συνδυαστεί και με τον καταγραφέα δεδομένων Icon Data για να κάνει άμεση απεικόνιση σε πραγματικό χρόνο, ασύρματα, σε μια συσκευή Android, παράδειγμα tablet ή το κινητό μας τηλέφωνο. Επίσης έχουμε το βιομηχανικό μαγνητόμετρο M-Scan,
το οποίο χρησιμοποιείται για έρευνα σωληνώσεων και φρεατίων αποχετεύσεων. Επιλέξτε έξυπνα, διαλέξτε μηχανήματα από επώνυμο κατασκευαστή, ο οποίος δεν κρύβεται πίσω από ψεύτικες ιστοσελίδες. Επιβεβαιώστε την απόδοση του μηχανήματος στο δοκιμαστήριο. Εμείς, σαν αντιπρόσωποι της καλύτερης εταιρείας παγκοσμίως για ανιχνευτές μετάλλων, της γαλλικής XP, με την παρουσίαση του Extreme Hunter, το οποίο είναι ένα μηχάνημα για μεγάλο βάθος, δεν έχει περιορισμό να χτυπάει μόνο σίδερο, πιάνει και όλα τα ευγενή μέταλλα, οτιδήποτε είναι σχετικά μεγάλο, από μια γροθιά και πάνω. Για να αποδείξουμε την πραγματική απόδοση, επισκεφθήκαμε δοκιμαστήρια, τα οποία είναι επισκέψιμα από τον οποιοδήποτε χομπίστα σε όλη την Ελλάδα. Πήγαμε στο δοκιμαστήριο της Κορίνθου, των Τρικάλων, της Λάρισσας και της Κατερίνης και ανεβάσαμε βίντεο με την απόδοση του μηχανήματος. Έτσι, πραγματικά, προωθείται ένα μηχάνημα σωστά. Έτσι δεν υπάρχει κανένα γκρίζο σημείο σχετικά με την απόδοσή του. Όλα τα άλλα είναι για να εξάψουν τη φαντασία του χρυσοθύρα. Φυσικά και τα χρήματα είναι δικά σας, αλλά οι εποχές είναι δύσκολες και θα πρέπει να τα δαπανάτε με σοφία και σύνεση. Q&A για τα γραδιόμετρα ήταν το σημερινό και η μοναδική λέξη κλειδί είναι το Stories by Κυρίτσης. Πατώντας αυτό το κλειδί θα ανοίξουν τα επεισόδια αυτής της σειράς και θα λάβετε γνώση για οτιδήποτε αφορά το χόμπι μας. Θέλω να ακούσω τα σχόλια και τις εμπειρίες σας από τα γραδιόμετρα και τα μαγνητόμετρα κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Θέλω να απαντήσω στις ερωτήσεις σας σχετικά με οτιδήποτε αφορά το χόμπι και τα μαγνητόμετρα και τα γραδιόμετρα με τα οποία ασχολούμαστε στο σημερινό επεισόδιο. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά που μείνατε μαζί μας και περιμένω να ακούσω τις ιδέες σας, οτιδήποτε θέλετε να με ρωτήσετε, ούτως ώστε να απροβώ και να φτιάξω ένα νέο επεισόδιο για να βοηθήσω τους χομπίστες, τόσο τους αρχάριους, αλλά και τους πιο προχωρημένους. Να είσαστε καλά που μείνατε μαζί μας και στο σημερινό επεισόδιο. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Γεια σας.